εδώ σήμερα κι εμείς να σας πούμε ότι όπως σήμερα και εδώ και 60 μέρες στο λαό εδώ πέρα έχουν επιβάλει την επιχειρηματικοποίηση, έτσι πουλάνε τον αέρα που αναπνέεται, εκεί που μεγαλώνουν τα παιδιά σας, εκεί που ζείτε κάθε μέρα, έτσι ξεπουλάνε στο βωμό των επιχειρήσεων και στα κέρδη τους κάθε μέρα και την εκπαίδευση και την υγεία και κάθε τομέα της ζωής μας. Εμάς τους φοιτητές μας φέρνουν σε ένα πανεπιστήμιο για την αγορά για να κάνουμε έρευνες για το πώς θα εκμεταλλεύονται τον τόπο σας και κάθε τόπο. Εμείς να ξέρετε ότι επειδή αυτή την καταστολή που ζείτε σήμερα εδώ τη ζούμε κάθε Πέμπτη στα συλλαλητήρια που κάνουμε, ξέρουμε πολύ καλά τι σημαίνει ματατζής, ξέρουμε πολύ καλά τι σημαίνει όργιο καταστολής και τι σημαίνει όλο αυτό που πάνε να στήσουνε. Είμαστε τα παιδιά σας, είμαστε 25 χρονών άνθρωποι που λέμε ότι υπάρχουν ένοχοι για όλη αυτή την πολιτική. Είναι η κυβέρνηση και εδώ πέρα πρέπει να πάρουν όλη θέση. Είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση, το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο που επιβάλλει στη νέα γενιά και στα παιδιά σας πέρα από τον αέρα που αναπνέουν και ένα μέλλον μέσα στην εξαθλίωση και το μεσαίωνα, και γι' αυτό παλεύουμε. Για να ανατραπούν αυτοί, να πάρουν πίσω όλους τους νόμους που θέλουν να καταστρέψουν μια ολόκληρη γενιά. Είμαστε στο πλευρό σας, εμπνεόμαστε από τους αγώνες σας και σας θέλουμε μαζί μας όπως θα είμαστε και εμείς μαζί σας. Και μην μου πείτε ότι σε αυτόν τον αγώνα